Ωραία, θα σου πω εγώ που βρισκόμαστε. Εδώ. Βρισκόμαστε στη Μύκονο. Αυτό βασικά, βρισκόμαστε στη Μύκονο. Τι λες τώρα? Ηλεκτρικό παγκάκι στη Μύκονο, πολύ μπροστά. Δεν χαρτίζει, ρε. Ναι, ρε. Εγώ το έβαλα χωρίς να το κουμπίσει. You know what? I know ότι γράφεις τώρα. Σωστός, καλά το πας.
Super paradise. Ήρθαμε και στη Φταλιά, εδώ στην Μύκονο που λέω.